σα πω γιατί έτρεχα πριν. Λοιπόν, λέγαμε για αυτό το κίνημα το δεν πληρώνω. Ότι εντάξει, σηκώνουν τις μπάρες, δεν πληρώνουν στα λεωφορεία και αυτά. Τώρα έχει αλλάξει το θέμα, παιδιά. Οι εταιρείες οδηγών που έχουν φορτηγά. Οι εταιρείες που έχουν φορτηγά λοιπόν έχουν πει στους οδηγούς ότι θα περνάτε στα διόδια και δεν θα πληρώνετε επίσημα. Και περνάνε φορτηγατζίδες παιδιά από τα διόδια και τους λέει: παιδιά, δεν μπορούμε να μας πληρώσουμε, δεν μας αφήνει η εταιρεία, δεν μας έχουν δώσει τα λεφτά. Και γλιτώνουν 150 ευρώ. Πήγαινε έλα στη Θεσσαλονίκη και περισσότερα χρήματα πολλές φορές και δεν πληρώνει κανείς. Ωραίο, και τους το λέει επίσημα τώρα η εταιρεία, γιατί σου λέει αφού δεν έχει καμία επίπτωση νομική, οπότε δεν πληρώνει κανένας. Πάμε να δούμε το ρεπορτάζ. Τροπολογία που θα προβλέπει ότι είναι παράβαση του κώδικα οδικής κυκλοφορίας η μη πληρωμή των διοδίων φέρνει σύντομα στη Βουλή η κυβέρνηση. Πρώτα να φτιάξουν τον δρόμο και μετά να τους τα πληρώσουν. Με την κάμερα του Α καταγράψαμε τι γινόταν σήμερα στα διόδια του Πυργετού και της Λεπτοκαριάς. Δεν θα πληρώσετε! Αν και διασχίζουν μεγάλο κομμάτι της Εθνικής Οδού, οδηγοί φορτηγών κατεβαίνουν και σπρώχνουν τις μπάρες. Είμαστε ζαμπατζίδες εμείς. Με 600 ευρώ Αθήνα Θεσσαλονίκη πετρέλαιο και 150 ευρώ διόδια. Οι οδηγοί, όπως βλέπετε, ανεβάζουν τις μπάρες για να μην πληρώσουν το ποσό των 8 ευρώ και 30 λεπτά στα διόδια του Πυργετού. Αρκετοί όμως είναι και αυτοί που δεν κατεβαίνουν καν από τα οχήματά τους. Απλά με τις νταλίκες τους μπρώχνουν τις μπάρες και περνούν. Όπως λένε αρκετοί οδηγοί, έχουν εντολή να μην πληρώνουν από τους ιδιοκτήτες των φορτηγών. Τι σας λέει ο Να μην πληρώνουμε. Για ποιο λόγο, τι σας λέει? Δεν μας έχει δώσει εξήγηση, απλώς να μην πληρώνουμε. Οδηγοί ιδιωτικών αλλά και δημοσίας χρήσεως φορτηγών αρνούνται να πληρώσουν το αντίτιμο στα διόδια της Λεπτοκαριάς που είναι 10 ευρώ και 70 λεπτά. Όπως λένε, δεν μπορούν να ανταπεξέλθουν στις υποχρεώσεις τους. Πρόσωποι των κατασκευαστριών εταιριών σε συνέντευξη τύπου χαρακτήρισαν κερδοσκόπους όσους οδηγούς φορτηγών δεν πληρώνουν. Δεν πειράζει, κερδοσκόποι είμαστε.